Σεπτέμβριος λοιπόν, ένας μήνας που μεταξύ άλλων ανακοινώνεται και κυκλοφορεί το νέο iPhone και μαζί με αυτό πέφτει για λίγο το ίντερνετ, τόσο για καλούς όσο και για όχι και τόσο καλούς λόγους. Το θέμα είναι ότι η Apple ξέρει καλύτερα από τον οποιονδήποτε να δημιουργεί ντόρο, να φτιάχνει ουρές σε καταστήματα και να σπάει το ένα ρεκόρ μετά το άλλο, ακόμη και χωρίς το Steve Jobs. Είτε είσαι φαν της είτε όχι, αυτό οφείλεις να το παραδεχτείς. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show του Unboxholics και αυτό είναι το νέο iPhone. Στην κατοχή μου εδώ και μέρες έχω το iPhone 6s Plus, ωστόσο την ημέρα που γυρίζονται τα πλάνα που παρακολουθείτε, στο στούντιο πάτησαν το πόδι τους ένα ακόμη 6s Plus, παρέα με τη Rose Gold έκδοση του απλού iPhone 6s. Οπότε μου δίνεται η ευκαιρία να σας δείξω και τα δύο. Εξ αρχής να ξεκαθαρίσω πως το 6s και το 6s Plus διαφέρουν ως προς το μέγεθος. Το πρώτο έχει οθόνη 4,7 inch, ενώ το Plus έχει 5,5 inches, τη χωρητικότητα της μπαταρίας, αλλά όχι και τη διάρκεια της ζωής της, και το γεγονός ότι η απλή έκδοση δεν έχει optical image stabilization στην κάμερα. Διαφέρουν φυσικά και στην τιμή, αλλά αυτά προς το τέλος του βίντεο. Στην αγορά διατίθενται 4 αποχρώσεις και συγκεκριμένα η Silver, η Space Gray, η Gold και η Rose Gold. Το iPhone 6s έρχεται αναμενόμενα σε μια υποθυγματική συσκευασία με όλα τα παρελκόμενα, μεταξύ των οποίων και τα πολύ premium ακουστικά. Όντας S έκδοση, που μάλιστα η Apple το προσδιορίζει ως Speed, το νέο iPhone εμφανισιακά δεν έχει διαφορές από τον προκάτοχό του και κουβαλάει όλα τα καλά και όλα τα κακά. Έχει τον ίδιο όμορφο καμπύλωτο σχεδιασμό, την ίδια υψηλή ποιότητα κατασκευής, με το υπέροχο αλουμίνιο, το οποίο όμως γλιστράει και υπέροχα στο χέρι. Ήλπιζα ότι θα έδιωχναν τις άσχημες γραμμές της κεραίας που όλοι καταδίκασαν στο iPhone 6, αλλά κάποιος εκεί στην Apple τις αγαπάει περισσότερο από το κανονικό. Κατασκευαστικά η εταιρεία, θέλοντας να διώξει μια για πάντα τον εφιάλτη του Bendgate που ήθελε τα τηλέφωνα να λυγίζουν, πρόσθεσε ένα ανθεκτικότερο κράμα αλουμινίου στο εσωτερικό, που η ίδια το κατατάσσει στη σειρά 7000. Επιπλέον, το νέο iPhone κάνει χρήση του Ion X γυαλιού στην οθόνη που το γνωρίσαμε στο Apple Watch. Πρόκειται για εξαιρετικά ανθεκτικό γυαλί σε γρατζουνιάς και σπασίματα. Στα υπόλοιπα σημεία δεν υπάρχουν σημαντικές διαφορές. Το ηχείο, αν και όχι στερεοφωνικό, είναι και πάλι εκπληκτικό στις επιδόσεις του και στα μπάσα του. Τα πλήκτρα συνεχίζουν να είναι θυστικά, ενώ η θύρα Lightning δηλώνει και πάλι βροντερό παρόν. Η μεγαλύτερη αναβάθμιση και αυτή που κατά την άποψή μου με εντυπωσίασε περισσότερο είναι η Force Touch λειτουργία της οθόνης, που πλέον η Apple την ονομάζει 3D Touch. Τι σημαίνει αυτό? Πλέον υπάρχουν διαφορετικά επίπεδα πίεσης πάνω στην οθόνη, τα οποία εκτελούν διαφορετικές λειτουργίες. Δεν μιλάμε απλά για παρατεταμένο άγγιγμα της οθόνης, αλλά για μεγαλύτερη πίεση προς τα μέσα, η οποία μάλιστα ακολουθείται και από μια γλυκιά δόνηση. Με αυτόν τον τρόπο δίνονται στο χρήστη επιπλέον συντομεύσεις στις εφαρμογές, μπορεί να κάνει preview εικόνες, μηνύματα και mails και γενικά χαρίζεται ένα επιπλέον εργαλείο στο χειρισμό. Θεωρώ πως είναι μια σπουδαία καινοτομία της Apple, την οποία θα ακολουθήσουν και οι υπόλοιποι, μιας και προσφέρει ουσιαστικά στη χρήση. Χρειάζεται λιγάκι εξοικείωση στην αρχή, αλλά άπαξ και το συνηθίσεις, όλα κυλούν ομαλά. Η 3D Touch λειτουργία υποχρέωσε την Apple να αυξήσει ελαφρώς το πάχος της συσκευής από 6,9 σε 7,1 και 7,3 χιλιοστά αντίστοιχα σε 6s και 6s Plus. Κάτι που εμένα προσωπικά δεν με ενοχλεί καθόλου. Τα νέα iPhone 6s και 6s Plus έρχονται με Full HD οθόνη τύπου IPS LCD, η οποία στολίζεται κλασικά από την τεχνολογία Retina, που βγάζει για ακόμη μια φορά το φίδι από την τρύπα. Καλώς ή κακώς, όταν έχουμε συνηθίσει πλέον 2K οθόνες στην ναυαρχίδες με pixel density άνω των 500 ppi, τα 401 ppi σε τηλέφωνα τέτοιας κατηγορίας μοιάζουν λίγα. Η πραγματικότητα πέρα από τα νούμερα όμως λέει πως η οθόνη είναι εκπληκτική. Έχει την πρέπουσα ευκρίνεια, υψηλή φωτεινότητα και πλούσιες γωνίες θέασης, μπορεί να παράγει φυσικά χρώματα χωρίς υπερτονισμούς και γενικά χαρίζει ένα πολύ όμορφο αποτέλεσμα. Δεν σας κρύβω όμως πως είναι η πρώτη χρονιά που δεν είμαι εντυπωσιασμένος από την οθόνη του iPhone. Κυρίως γιατί από τα χέρια μου πέρασαν ορισμένες απίθανες οθόνες τον τελευταίο καιρό, όπως είναι αυτή του Galaxy S6 Edge Plus και του LG G4. Τα γρανάζια της ναυαρχίδας της Apple γυρίζουν με τον Α9 επεξεργαστή κατασκευής Samsung και TSMC. Πρόκειται για ένα ενθυπήρινο επεξεργαστή χρονισμένο στα 1,84 GHz και αρχιτεκτονικής 64 bit. Πριν βιαστείτε να μιλήσετε για παλιές προδιαγραφές, θα σας προλάβω λέγοντας πως πρόκειται για έναν απίστευτα γρήγορο επεξεργαστή που στην πλειοψηφία των βασικών εφαρμογών κερδίζει κατά κράτος επεξεργαστές 4 και 8 πυρήνων. Η μνήμη RAM για πρώτη φορά σε iPhone φτάνει τα 2 GB, τα οποία είναι αρκετά για να κάνουν το τηλέφωνο να πετάει. Πραγματικά προσπάθησα
πεισματικά να το κάνω να μου δώσει μία ευκαιρία για να γκρινιάξω για τα χαμηλά σε σχέση με άλλες ναυαρχίδες specs. Αλλά δεν τα κατάφερα, κάτι που σημαίνει ότι η Apple έχει παντρέψει τέλεια το hardware με το software της. Παρατήρησα ωστόσο ότι το τηλέφωνο κατά την εγγραφή 4K βίντεο αλλά και σε απαιτητικές εφαρμογές θερμαίνεται στο πάνω μέρος. Όχι κάτι ενοχλητικό, αλλά σίγουρα δεν είναι αμεληταίο. Στα γραφικά έχουμε την PowerVR GT7600, μια εξαπύρινη GPU που αυτή τη στιγμή είναι μία από τις ισχυρότερες στην αγορά. Στα της χωρητικότητας τώρα η Apple προέβη σε μια καταλαβίστικη ή καλύτερα πονηρή ενέργεια. Τα νέα iPhone έρχονται σε 16, 64 και 128 GB εκδόσεις. Προσπέρασε δηλαδή τα 32 GB, τα οποία προσωπικά θεωρώ ότι έπρεπε να είναι το πρώτο σκαλοπάτι στη χωρητικότητα και δεν θα έπρεπε καν να υπάρχει 16 GB έκδοση σε τηλέφωνο που καταγράφει 4K βίντεο και δεν έχει επέκταση μέσω microSD κάρτας. Η εταιρεία μας ανατρέχει στο upthinning, στο γεγονός ότι ελέω του iOS 9 οι εφαρμογές έχουν μειώσει τη χωρητικότητά τους, αλλά με συγχωρείτε δεν πείθει κανέναν. Τα 16 GB είναι αστεία και σας συμβουλεύω να τα αποφύγετε πάση θυσία. Κάτι που βρήκα πολύ βελτιωμένο στο νέο iPhone είναι το Touch ID, το οποίο έχει θέσει ήδη στάνταρ ταχύτητα σε αυτή την τεχνολογία. Πλέον μιλάμε για ακαριαία και απροβλημάτιστη λειτουργία. Και περνάω στο iOS 9, το οποίο αποτελεί και το καλύτερο λειτουργικό της Apple από την εποχή της τέταρτης έκδοσης, γι' αυτό άλλωστε είχαμε ομαλή κυκλοφορία χωρίς προβλήματα σαν και αυτά του iOS 8, ακόμα και σε iPhone 4S, τηλέφωνο του 2011. Στο νέο λειτουργικό έχει βελτιωθεί ο τρόπος πλοήγησης στις εφαρμογές κατά τη multitasking λειτουργία, έχουν προσθεθεί από εδώ και από εκεί χαρακτηριστικά και ανέσεις, αλλά σε γενικές γραμμές μιλάμε για iOS. Αφενός έχουμε να κάνουμε με ένα λειτουργικό που χαρίζει ολοκληρωμένη, γρήγορη και αποτελεσματική εμπειρία χρήσης, οπότε αναμενόμενα δεν μπορεί να απογοητεύσει. Αφετέρου δεν μπορώ να μην ζητάω σημαντικότερες ανανεώσεις με το πέρασμα των χρόνων. Θεωρώ ότι έχει μείνει λιγοστάσιμη η Apple σε αυτό το τομέα. Στις μπαταρίες των 6S και 6S Plus τώρα δηλώνω εντυπωσιασμένος. Το iOS 9 και η μη απαιτητική όσο άλλες Retina Display βοηθούν στο να μπορούν να αντέξουν τα δύο τηλέφωνα πολύ παραπάνω από το συνηθισμένο και πολύ παραπάνω από τους προκατόχους τους. Θα έλεγα ότι με φυσιολογική χρήση η μπαταρία μπορεί να αντέξει έως και 2 ημέρες πριν χρειαστεί φόρτιση. Για την ιστορία, το 6S έχει μπαταρία λιθίου με χωρητικότητα 1715 mAh και το 6S Plus 2915 mAh. Η κεντρική κάμερα του iPhone 6S από τα 8 MP του προκατόχου του τώρα έχει 12 MP στην ανάλυση, στην οποία πλέον προσθέθηκε επιτέλους δυνατότητα καταγραφής 4K βίντεο. Εδώ να σημειώσω, όπως ανέφερα και στην αρχή του επεισοδίου, ότι το iPhone 6S δεν γνωρίζει Optical Image Stabilization. Το 6S Plus όμως, στο οποίο υπάρχει το χαρακτηριστικό, το αξιοποιεί πλήρως και τα αποτελέσματα του σταθεροποιητή ακόμα και σε 4K βίντεο είναι εντυπωσιακά. Στη φωτογραφία μιλάμε για μια πολύ ικανή κάμερα με εξαιρετική λεπτομέρεια, πολύ πιστή απόδοση στα χρώματα και φοβερές δυνατότητες σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Παρ' όλα αυτά, συνάντησα κάποιες αδυναμίες, κυρίως στο HDR, όταν ζητάμε λεπτομέρεια στη φωτογραφία σε σημεία που δεν φωτίζονται καλά. Η selfie κάμερα είναι επίσης βελτιωμένη. Τα νέα iPhone 6S και iPhone 6S Plus κυκλοφορούν στη χώρα μας από σήμερα 9 Οκτωβρίου και ζητάνε 789 και 899 ευρώ για τις εκδόσεις των 16 GB. Τιμές που σωστά περιμένετε από εμένα να τις κηρύξω τραγικές, κυρίως γιατί είναι. Την ίδια τιμολογιακή πολιτική έχουν υιοθετήσει και οι ανταγωνιστές της, αλλά νομίζω πως η Apple εδώ το παρακάνει. Προσπερνώντας το ηλεκτροσόκ της τιμής και μένοντας στη συσκευή αυτή καθ' αυτή, θεωρώ πως η εταιρεία φέτος παρέδωσε κάτι πολύ καλύτερο από αυτό που περιμέναμε. Το iPhone 6S είναι από τα καλύτερα τηλέφωνα της αγοράς, είναι γρήγορο, είναι όμορφο, είναι ποιοτικό και χαρίζει μια πραγματικά υπέροχη εμπειρία. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.